Σας ευχαριστούμε που ήρθατε όλες και όλοι σε αυτή την απόψινή παρουσίαση για το βιβλίο του Πάνου του Λουκάκου που έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε εκδώσει πολύ πρόσφατα, εδώ και λίγες μέρες. Δύο λόγια θέλω να πω για αυτή τη βιβλιογραφία της κρίσης της 10ετούς, 15ετούς αυτής περίοδου, η οποία βιβλιογραφία κατά την γνώμη μου είναι αρκετά ισχνή. Υπάρχουν, τα ξέρετε φαντάζομαι, υπάρχουν κάποια βιβλία που εκδόθηκαν κατά τη διάρκεια της κρίσης και αφορούσαν κάποιες πτυχές της, όπως το βιβλίο που εκδώσαμε του Παύλου του Τσίμα, το ημερολόγιο της κρίσης, το βιβλίο του Γιώργου Παπακοσταντίνου, του πρώην Υπουργού Οικονομικών, το Game Over, σωστά. Επίσης το βιβλίο «Τελευταία μπλόφα» των δύο Βενδρινού, Βαρβιτσιώτη και Βενδρινού, για επιμέρους πτυχές της κρίσης. Για το σύνολο αυτής της περίοδου, 15 ετών, 12 ετών, ανάλογα πώς το μετράει κανείς, νομίζω πως έχουν εκδοθεί στην ουσία 3 βιβλία. Το ένα το υπογράφει ένας από τους μεγάλους πρωταγωνιστές της κρίσης, που μας κάνει την τιμή σήμερα να είναι και ένας από τους ομιλητές, ο κύριος Βενιζέλος. Οι εκδοχές πολέμου 2009-2022. Τα άλλα 2 που πραγματεύονται το σύνολο αυτής της περίοδου είναι πολύ πρόσφατες δικές μας εκδόσεις, το βιβλίο του Γιάννη του Βούλγαρη «Στην άκρη του γκρεμού» και το βιβλίο για το οποίο θα γίνει λόγος σήμερα. Έχω την εντύπωση ότι δεν με διαφεύγει κάτι από τα σημαντικά βιβλία. Και του Παντελή του Καψί η πτώση γράφεται μέσα σε αυτή την βιβλιογραφία ως αντιμετώπιση ενός συγκεκριμένου πεδίου. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον κύριο Λουκάκο που μας έκανε την τιμή αυτή να μας προτείνει και να εκδώσουμε αυτό το εξαιρετικό βιβλίο, καθώς και τον κύριο Βενιζέλο που θα μιλήσει απόψε, τον κύριο Αλιβιζάτο που επίσης θα μιλήσει για το βιβλίο και τον κύριο Καψί που θα συντονίσει την κουβέντα. Και ξαναλέω, ευχαριστώ θερμά όλες και όλους σας που ήρθατε, που είστε εδώ απόψε και το public που μας φιλοξενεί και αυτή τη φορά. Ο Παντελής Καψής θα συντονίσει την κουβέντα. Σας ευχαριστώ. Να σας καλωσορίσω και εγώ απόψε. Πριν κάνω μια σύντομη παρουσίαση, μου είπα να παρουσιάσω το πάνελ, αλλά νομίζω ότι δεν χρειάζεται καθόλου να το παρουσιάσω. Τους ξέρετε πολύ καλά όλους, και τον κύριο Βενιζέλο και τον κύριο Αλιβιζάτο, φυσικά και τον συγγραφέα, τον Πάνο τον Λουκάκο. Ακούσα την εισαγωγή του εκδότη, του Νόντα του Παπαγεωργίου. Οφείλω να ομολογήσω ότι εγώ θα δίσταζα πολύ να εκδώσω το βιβλίο του Πάνου. Γιατί, όπως καταλαβαίνετε, είναι από αυτά τα βιβλία που θυμίζουν τα οικεία κακά. Όταν το διαβάζει κανείς, διαβάζει όλη αυτή την παρουσίαση της περίοδου 2009-2019, το μόνο που τον καταλαμβάνει είναι η θλίψη για το όσα γίνανε. Παρόλα αυτά, θα πρέπει να πω ότι η βιβλιογραφία για εκείνη την περίοδο, όπως και η αρθρογραφία για εκείνη την περίοδο, προκαλούν πάρα πολύ το ενδιαφέρον της κοινής γνώμης. Εγώ το βλέπω ακόμη και στην αρθρογραφία που κάνουμε στα site, τα ειδησιογραφικά. Κάθε άρθρο το οποίο μπαίνει και αφορά εκείνη την περίοδο, είτε επιμέρους πλευρές της, προκαλεί τεράστιο ενδιαφέρον, ξεκινάει, σχολιάζεται πάρα πολύ. Κάποια άρθρα που είχε γράψει ο Πάνος είχαν 300 σχόλια, ξέρω κι εγώ, και ξεκινάει και μια συζήτηση μεταξύ των σχολιαστών, οι οποίοι αρχίζουν και τσακώνονται, σαν να μην έχει περάσει ούτε μία μέρα. Εξακολουθούμε να έχουμε το ίδιο πάθος για εκείνη την περίοδο. Και η δική μου η ερμηνεία είναι ότι τη ζήσαμε όλοι με πάρα πολύ έντονα και σε ανθρώπινο επίπεδο. Ο κάθε ένας από εμάς ίσως ή πάρα πολλοί από εμάς έχουμε να διηγηθούμε μια ιστορία προπυλακισμού ή επιθετικότητας στην οποία γίναμε αποδέκτες όσοι ήμασταν από τη μία πλευρά, αλλά και όλη η κοινωνία για το πόσο κοντά φτάσαμε
στην καταστροφή. Βρεθήκαμε στο χείλος της καταστροφής. Και νομίζω ότι ένα από τα πιο δυνατά σημεία του βιβλίου είναι η αναφορά του στις μέρες πριν το δημοψήφισμα και μετά το δημοψήφισμα. Μεταφέρει, τις ονομάζει παράγκες, η παράγκα του Λαφαζάνη και η παράγκα του Βαρουφάκη και το σχέδιο που είχαν κάνει για τη δραχμή. Ομολογώ, θυμόμουν το νομισματοκοπείο, δεν θυμόμουν τις πληροφορίες που είχαν βγει ότι θα συλλαμβάνανε και τον Γιάννη το Στουρνάρα ως διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδος στο σενάριο Λαφαζάνη. Στο σενάριο Βαρουφάκη, θυμόσαστε, θα πληρωνόμασταν όλοι με IOUs αυτά τα χαρτάκια και αυτό το είχα ξεχάσει πάνω. Την τήρηση της τάξης θα την αναλάμβαναν το Υπουργείο του Πολίτη, πώς το λέμε, και το Υπουργείο Άμυνας. Και βέβαια γράφει ο Πάνος, θυμίζει μάλλον ο Πάνος, έναν άλλο Πάνο, τον Πάνο τον Καμένο, ο οποίος είχε κάνει την απίστευτη δήλωση παρόντος του Τσίπρα ότι την σταθερότητα στη χώρα την εγγυάται ο στρατός. Έτσι. Είχαμε φτάσει σε αυτό το σημείο και γράφει ο Πάνος, που είναι ένα, επαναλαμβάνω, από τα πολύ δυνατά σημεία του βιβλίου, ότι η λογική, εάν φεύγαμε από το ευρώ, θα ήταν να μπει η χώρα σε ένα απίστευτο χάος με όλα τα ζητήματα και στο τέλος να οδηγηθούμε σε μια μορφή αυταρχισμού και κήρυξη του στρατιωτικού νόμου. Το οποίο προσωπικά το θεωρώ επίσης πάρα πολύ πιθανό. Από αυτό γλιτώσαμε και αυτό ξαναζούμε διαβάζοντας το βιβλίο. Έχω αναρωτηθεί πάρα πολλές φορές γιατί ο Τσίπρας έκανε πίσω. Η δική μου η εκδοχή, και δεν ξέρω αν έχω δίκιο, ήταν ότι για καλή μας τύχη δεν ήταν γεννημένος επαναστάτης. Ανήκε στην ευνοημένη γενιά της μεταπολίτευσης, είχαν μια προνομιακή, αν θέλετε, και από τα μέσα ενημέρωσης, δεν είχαν καμία διάθεση να ακολουθήσουν είτε την κομμουνιστική φιλορωσική εκδοχή του Λαφαζάνη, είτε τον τυχοδιοκτισμό του Βαρουφάκη. Υπάρχει ένας πρόσθετος λόγος όμως που εκείνη η περίοδος μας ενδιαφέρει. Έχω την αίσθηση ότι δεν την έχουμε αφήσει ακόμα πίσω μας. Δεν θα μπω στα οικονομικά, παρότι θεωρώ ότι η οικονομία μας παραμένει εξαιρετικά εύθραυστη και υπάρχουν 3-4 στοιχεία τα οποία όσοι ασχολούνται λίγο τα ξέρουν. Το έλλειμμα, το επενδυτικό έλλειμμα, το επενδυτικό κοινό εξακολουθεί να υπάρχει. Η παραγωγικότητα είναι από τις τελευταίες στην Ευρώπη και είναι σε στασιμότητα. Και βέβαια έχουμε ένα μη βιώσιμο έλλειμμα στο ισοζύγιο πληρωμών. Όλα αυτά κάνουν την οικονομία μας εξαιρετικά εύθραυστη και όλη αυτή την επιστροφή στην κανονικότητα πάρα πολύ δύσκολη να διατηρηθεί αν δεν κάνουμε σοβαρές αλλαγές. Υπάρχει όμως ένας πολιτικός λόγος που είναι πολύ πιο σημαντικός νομίζω, ότι το μάθημα εκείνης της περίοδου, την εχθροπάθεια, την πόλωση, την αδυναμία συνεννόησης συνεχίζουμε να την έχουμε στον ίδιο βαθμό. Ο Πάνος στο βιβλίο του κάνει μια σκέψη με την οποία πάλι θα συμφωνήσω, ότι αν στο Πασόκ είχε εκλεγεί ο Βαγγέλης Βενιζέλος και στη Νέα Δημοκρατία η Ντόρα Μπακογιάννη, η οποία παρεπιπτόντως θα ήταν στο σημερινό πάνελ κανονικά αν δεν είχε κάποια υποχρέωση στην Κρήτη, θα είχαμε ενδεχομένως αποφύγει αυτή την παρατεταμένη περίοδο αντιπαλότητας μεταξύ Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας και θα είχαμε μπορέσει, αυτό είναι μια εικασία φυσικά, να είχαμε αντιμετωπίσει καλύτερα αυτή την κρίση. Σήμερα είμαστε ξανά στην ίδια κατάσταση που ήμασταν και τότε και νομίζω είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό το ότι στις πρόσφατες δημοσκοπήσεις δεύτερο κόμμα βγήκε το κόμμα της Ζωής Κωνσταντοπούλου, η οποία τώρα θέλει να κλείσει φυλακή τον Κυριάκο Μητσοτάκη, τότε ήθελε να κλείσει φυλακή τον Γιώργο Παπανδρέου, τον Αντώνη Σαμαρά, τον Λουκά Παπαδήμο και κάποια στιγμή αργότερα και τον Αλέξη Τσίπρα. Συνεχίζεται το ίδιο πολιτικό κλίμα με όλη αυτή τη συζήτηση που ουσιαστικά αποτελεί ποινικοποίηση της πολιτικής ζωής, γιατί ναι, υπάρχει μεγάλο
ποινικό θέμα με τα τέμπη, αλλά αυτά που κάνουν τα κόμματα δεν έχουν καμία σχέση με την απόδοση της δικαιοσύνης. Είναι απλώς μια αντιπαράθεση που γίνεται στο ποινικό επίπεδο. Και φοβάμαι ότι υπάρχει και κοινωνική βάση για αυτή την πόλωση. Δεν είναι μόνο η πλεύση ελευθερίας που ξαφνικά πήγε στο 15%. Στις πρόσφατες ευρωεκλογές πάνω από 30% ψήφισε αντισυστημικά κόμματα, όπως θέλετε να τα πούμε, ενώ 1 εκατομμύριο ψηφοφόροι από αυτούς που στήριξαν τον Τσίπρα έχουν πάει σπίτι τους. Αυτοί δεν έχω την αίσθηση ότι έχουν αποδεχθεί όσα έχουν γίνει. Και το περιβάλλον, το μηντιακό, είναι στην ίδια κατάσταση που ήταν και τότε. Ο Πάνος γράφει πολύ ωραία για το λόμπι της δραχμής, για τον Τράγκα, για όλη αυτή την προπαγάνδα που γινότανε σε βάρος της προσπάθειας να παραμείνουμε στο ευρώ. Σήμερα ο χώρος των μέσων ενημέρωσης παραμένει προβληματικός για 2 κυρίως λόγους. Ο πρώτος είναι ότι αυτό που λέμε τα συστημικά μέσα ενημέρωσης έχουν χάσει πάρα πολύ την επιρροή τους. Αυτό είναι η μία πλευρά. Όλες οι εφημερίδες μαζί δεν πουλάνε όσο πουλάγε μία εφημερίδα το 2008. Όλος ο τύπος μαζί. Και ταυτόχρονα έχουν χαθεί όλοι οι παραδοσιακοί εκδότες. Έτσι έχουμε μπει σε μια καινούρια φάση συγκέντρωσης των μέσων ενημέρωσης σε ανθρώπους που έχουν τελείως διαφορετικά συμφέροντα. Το δεύτερο στοιχείο όμως που είναι ακόμη πιο σημαντικό είναι μέχρι την ηλικία των 40 οι πολίτες δεν ενημερώνονται ούτε από τις εφημερίδες που έτσι κι αλλιώς είπαμε είναι, αλλά ούτε και από την τηλεόραση, η οποία επίσης κάποτε λέγαμε τα συστημικά μέσα ήταν κατά κάποιο τρόπο η θυρωρή της ενημέρωσης. Έχουν πάψει να είναι και αυτό, έχουν χάσει και αυτό το ρόλο τους. Αναπαράγουν την επικαιρότητα χωρίς καμία κρίση, καμία ίσως είναι άδικη, αλλά χωρίς να υπάρχει αυτή η κρυσάρα των επαγγελματιών της ενημέρωσης. Σήμερα, αν ανοίξετε ένα πρωινάδικο, θα δείτε να έρχονται όλα χωρίς την παραμικρή δυνατότητα ανάλυσης. Ακόμη και αυτά τα μέσα όμως για την γενιά κάτω των 40 έχουν πάψει να έχουν ενδιαφέρον. Σε ποσοστό 70% οι πολίτες έως 40 ετών ενημερώνονται πλέον από τα κοινωνικά δίκτυα. Στην πραγματικότητα περνάνε κάτω από το ραντάρ και νομίζω ότι αυτό φάνηκε και με την ευκολία με την οποία όλα τα σενάρια συνωμοσίας για τα τέμπη ξαφνικά οδήγησαν σε μια έκρηξη την οποία νομίζω ότι τα πολιτικά κόμματα δεν την είχαν, και όχι μόνο τα πολιτικά κόμματα, δεν την είχαν πάρει χαμπάρι. Το αποτέλεσμα είναι ότι φοβάμαι ότι και σήμερα παραμένουμε το ίδιο πολιτικά ευάλωτοι στον επόμενο και ενδεχομένως πιο αδίστακτο δημαγωγό, όπως και τότε, και είναι ζήτημα συγκυρίας να δούμε τι θα γίνει. Ελπίζω ότι το βιβλίο του Πάνου θα βοηθήσει να προβληματιστούμε περισσότερο. Βέβαια η δική μας γενιά πλέον σε αυτό περισσότερο επιδίδεται, στο σχολιασμό και στην ανάλυση. Η πολιτική έχει περάσει στα χέρια μιας καινούριας γενιάς. Δεν είμαι καθόλου βέβαιος ότι έχουμε ανάλογες προσωπικότητες με αυτές που είχαμε στο παρελθόν, που είναι έτοιμες να σηκώσουν το βάρος, αλλά πάντως μπορούμε να ελπίζουμε τουλάχιστον. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα τώρα να δώσω τον λόγο στον Νίκο Λιβιζάτο. Ευχαριστώ πολύ. Το μετέχμιο και τον Πάνο. Κοιτάξτε, με τον Πάνο ανήκει στην κατηγορία των ανθρώπων που γνωριζόμαστε πάνω από 50 χρόνια και είναι περίπου αυτονόητο ότι έχουμε ζήσει τόσο πολλά μαζί. Είμαι πλέον σε μια ηλικία που, επειδή φοβάμαι ότι λέω πολλά, τα γράφω. Επιτρέψτε μου λοιπόν, ξεκινώ να μείνω λίγο στο γραπτό κείμενο. Εξαιτίας του συμβολισμού του, ένα από τα χαρακτηριστικότερα περιστατικά βίαιης διαμαρτυρίας της διετίας 2010-2012
ήταν η διακοπή της στρατιωτικής παρέλασης της 28 Οκτωβρίου 2011 στη Θεσσαλονίκη. Πλήθη κόσμου εισέβαλαν στο κατάστρωμα της λεωφόρου Νίκης και ανάγκασαν το τιμόμενο πρόσωπο, τον αγωνιστή σημειωτέων και αντιστασιακό πρόεδρο της Δημοκρατίας Κάρολο Παπούλια, να αποχωρήσει. Αμέσως μετά ο ΣΥΡΙΖΑ, κόμμα του 4% τότε ακόμη, εξέδωσε ανακοίνωση, την οποία μας θυμίζει ο Πάνος Λουκάκος στο σχολιαζόμενο βιβλίο. Στην ανακοίνωση αυτή σημείωνε, παραθέτω, «Η μετατροπή τελικά της παρέλασης σε μια αναφθόρμητη λαϊκή εκδήλωση, προσέξτε, ιερής αγανάκτησης και οργής, είναι αντάξια των καλύτερων αγωνιστικών παραδόσεων του λαού μας για εθνική αξιοπρέπεια, κοινωνική δικαιοσύνη και δημοκρατία». Τέλος παραπομπής. Ενώ είμαι βέβαιος ότι θυμάστε το περιστατικό της διακοπής της παρέλασης, αμφιβάλλω αν έχετε συγκρατήσει τον τόνο της επίσημης αυτής ανακοίνωσης. Επαναλαμβάνω, αντάξια των καλύτερων αγωνιστικών παραδόσεων του λαού μας. Απηχεί ωστόσο, όπως πιστεύω με ακρίβεια, την ένταση που επικρατούσε στη χώρα λίγες μέρες προτού παραιτηθεί ο Γιώργος Παπανδρέου και σχηματιστεί η κυβέρνηση Παπαδήμου τον Νοέμβριο του 2011. Ο Πάνος Λουκάκος λοιπόν μας θυμίζει την ανακοίνωση αυτή, όπως και δεκάδες άλλα δείγματα προφορικού και γραπτού λόγου, ενδεικτικά του κλίματος της εποχής εκείνης της περίοδου, τα οποία μοιραία με την πάροδο του χρόνου έχουμε την τάση να ξεχνάμε. Ποιος αλήθεια θυμάται ακόμη το χαρακτηρισμό από τον Χρήστο Παπουτσί, κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο του Πασόκ τότε, του συντρόφου του και υφυπουργού Φίλιππου Σαχινίδη, ως εκπροσώπου στην Ελλάδα των Financial Times και τούτο επικυβερνήσεως Γιώργου Παπανδρέου, επειδή αυτός εισηγούνταν στη Βουλή τα πρώτα προμνημονιακά μέτρα το Μάρτιο του 2010. Ή ακόμη ποιος θυμάται την επικολυρική ανάρτηση στην ιστοσελίδα της αριστερής πλατφόρμας του Παναγιώτη Λαφαζάνη, Υπουργού Ενέργειας στην πρώτη κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΝΕΛ, δηλαδή σημαντικού Υπουργείου, το Μάιο του 2015, στην οποία με αφορμή την επέτειο του θανάτου του Χαρίλαου Φλωράκη καλούσε τον ιστορικό ηγέτη, τον νεκρό βέβαια ιστορικό ηγέτη του ΚΚΕ, ψηλά από το Παλιοζογλόπι όπου αναπαύεται, να δει εισαγωγικά τη ελεύθερη, ανεξάρτητη και σοσιαλιστική Ελλάδα που οραματίστηκε μια ζωή και συμπλήρωνε, ίσως Χαρίλαε να μην περιμένεις πολύ ακόμη. Ή τέλος, αυτό εγώ τουλάχιστον το είχα ξεχάσει τελείως, την περίπτωση του μακαρίτη πλέον δημοσιογράφου Γιώργου Τράγκα, οι εκπομπές του οποίου σε διάφορους σταθμούς και κανάλια χτυπούσαν απίθανες ακροαματικότητες και του οποίου οι βίλες και οι καταθέσεις στην Κιανή Ακτή και στη Φλόριντα αποκαλύφθηκαν λόγω μιας κληρονομικής διαφοράς μετά το θάνατό του, δείγματα του πόσο πολύ πίσω από την προπαγάνδα πολλών δραχμιστών κρύβονταν ένας χορός εκατομμυρίων. Το βιβλίο λοιπόν του Πάνου Λουκάκου είναι πρωτίστως ένα συναρπαστικό σχολιασμένο χρονικό της δεκαετίας 2009-2019 και ως τέτοιο, ως συναρπαστικό σχολιασμένο χρονικό θα πρέπει καταρχάς να διαβαστεί. Από εκεί και πέρα, από τη σκοπιά του δικού μου κλάδου, θα ήθελα να σταθώ σε μια κυρίως πτυχή της δεκαετίας, που ήταν ίσως και η πιο αισιόδοξη πλευρά της. Το σεβασμό του συντάγματος που επέτρεψε τη βελούδινη εναλλαγή διαμετρικά αντίθετων πλειοψηφιών το 2015 και το 2019 και 6 διαφορετικών κυβερνήσεων την κρίσιμη δεκαετία. Σε αντίθεση με το 1936 και το 1967, όταν το πολιτικό προσωπικό της χώρας στάθηκε ανίκανο να βρει δημοκρατική διέξοδο στις αντίστοιχες κρίσεις και στη μία και στην άλλη περίπτωση δεν υπήρχαν αυτοδύναμες πλειοψηφίες στη Βουλή,
Το 12 και το 15 αντέδρασε το πολιτικό μας σύστημα πιο υπεύθυνα. Όπως τότε έτσι και τώρα ο διχασμός της ελληνικής κοινωνίας ήταν βαθύτατος και τα πάθη εξίσου τεταμένα. Η δημοσιονομική κρίση εξάλλου είχε εξίσου βαθιές επιπτώσεις στην καθημερινότητα των πολιτών, για να μην πω και βαθύτερες. Παρ' όλα αυτά, σε αντίθεση με τότε, στην εξεταζόμενη δεκαετία δεν υπήρξε εκτροπή. Να οφείλεται αυτό στην ένταξή μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Αν στεκόταν κανείς στο Συμβούλιο των Αρχηγών της 6ης Ιουλίου, της επομένης δηλαδή του δημοψηφίσματος, και κυρίως στο ομόφωνο πλην κουτσούμπα πόρισμά του υπέρ της παραμονής της χώρας μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην Ευρωζώνη, η απάντηση ασφαλώς θα ήταν ναι. Ναι, χάρη στην ΕΟΚ δεν είχαμε εκτροπή. Κατά τη γνώμη μου, ωστόσο, η απουσία εκτροπής οφειλόταν σχεδόν εξίσου πολύ και σε έναν εσωτερικό παράγοντα. Από τη μεταπολίτευση, η νομιμοποίηση του συντάγματος και των θεσμών ενισχύθηκε. Καθώς αν εξαιρέσει κανείς μερικές ακραίες φωνές, όπως ήταν για παράδειγμα ο Νίκος Κωνσταντόπουλος και ο Γιώργος Κατρούγκαλος μετά το πρώτο μνημόνιο, κανένας δεν τόλμησε να ζητήσει τη σύγκληση συντακτικής εθνοσυνέλευσης για την κατάρτιση εξ ολοκλήρου νέου συντάγματος. Ακόμη και όταν η κρίση κορυφώθηκε την άνοιξη του 2015. Πώς εξηγείται αυτό? Νομίζω ότι η απάντηση είναι τελικά απλή. Από το 1974 η εκτροπή από το Σύνταγμα κοστίζει πολύ περισσότερο για τα πολιτικά κόμματα από ότι ο σεβασμός του. Μπροστά στην άνοδο των αντισυστημικών κομμάτων σήμερα, καλά θα κάνουν όσοι ανησυχούν υπέρμετρα να το λάβουν υπόψη. Η εκτροπή κοστίζει, χάνεις ψήφους τελικά. Όπως διδάσκει η συγκριτική ιστορία, πρώτος και πιο αξιόπιστος δείκτης για το σεβασμό στο Σύνταγμα, στην πράξη, είναι η διεξαγωγή άψογων εκλογών. Θυμίζω ότι σε δημοκρατικά καθεστώτα περίπου όλοι οι εμφύλιοι πόλεμοι ξεκίνησαν από την αμφισβήτηση του εκλογικού αποτελέσματος. Κάτι που δεν συνέβη σε καμιά από τις 20 βουλευτικές εκλογές της μεταπολίτευσης, συμπεριλαμβανομένων και των 6 της εξεταζόμενης περίοδου, σε καμιά από τις 2 ευρωεκλογές επίσης αυτής της περίοδου, ούτε στο δημοψήφισμα της 5ης Ιουλίου. Οι λόγοι για τους οποίους αμφισβητήθηκε η νομιμότητα του τελευταίου, δηλαδή του δημοψηφίσματος, θυμίζω ότι δεν αφορούσαν τη διεξαγωγή του καθεαυτήν, όσο τη νομιμότητα των λόγων για τους οποίους προκηρύχθηκε και την παράνομη συνήμιση σε μόλις 10 μέρες της προθεσμίας της προδημοψηφισματικής περίοδου. Για τους εξημών γνωρίζοντες, η Διεύθυνση Εκλογών του Υπουργείου Εσωτερικών είναι ίσως υποδειγματική στο πλαίσιο της ελληνικής δημόσιας διοίκησης, γιατί έχει καταφέρει να βρει ένα πολύ ψηλό επίπεδο, ακόμη και σε περιόδους μεγάλης έντασης. Η περίπτωση Ασημακοπούλου με τη διαρροή των καταλόγων πρόσφατα, νομίζω ότι μάλλον πρέπει να θεωρηθεί η εξαίρεση. Από εκεί και πέρα, όπως ορθά επισημαίνει ο Πάνος Λουκάκος, η υπόθεση Νοβάρτης και το σκάνδαλο των τηλεοπτικών αδειών δείχνουν ότι προκειμένου να αντλήσει άμεσα πολιτικά ωφέλη, και ο ΣΥΡΙΖΑ δεν δίστασε να καταφύγει σε μαφιόζικες μεθόδους. Το ότι εντούτοις και τα 2 αυτά σκάνδαλα κόλλησαν κάποια στιγμή, δείχνει ότι τελικά υπήρξαν αντιστάσεις, όψιμες ασφαλώς, αλλά αποτελεσματικές. Κάποιοι δικαστές είπαν τελικά όχι. Αν έτσι έχουν τα πράγματα, ερωτάτε τελικά, μήπως στην Ελλάδα των μνημονίων λειτουργήσαν τα θεσμικά αντίβαρα? Και αν αυτό συμβαίνει, τότε μήπως έχουμε άδικο μερικοί αιμονικοί συνταγματολόγοι και μη, οι οποίοι υποστηρίζουμε το αντίθετο? Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι περί τα δημοσιονομικά, καθ' όλη τη διάρκεια της κρίσιμης δεκαετίας, πρώτα η Τρόικα, στη συνέχεια οι λεγόμενοι θεσμοί και τέλος η Επιτροπή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, λειτουργήσαν
ως θεσμικό αντίβαρο και μάλιστα ισχυρότατο. Σε ό,τι αφορά εντούτοις τα πεδία εκτός ευρωπαϊκού ενδιαφέροντος καθ' όλη τη διάρκεια της δεκαετίας, όπως για παράδειγμα ήταν η υγεία, η παιδεία, αλλά και τα δημοσιονομικά την περίοδο που προηγήθηκε του πρώτου μνημονίου, η απουσία αποτελεσματικών θεσμικών αντιβάρων ήταν το θεμελιώδες, το δομικό έλλειμμα της μεταπολιτευτικής μας δημοκρατίας. Αναφέρομαι κυρίως στον εσκεμμένο παραγωνισμό των ανεξάρτητων αρχών, αλλά και στους δισταγμούς των δικαστηρίων μας, τα οποία με εξαίρεση το Συμβούλιο της Επικρατείας, και αυτό μόνο σε ένα πολύ συγκεκριμένο πεδίο, την πολεοδομία και την προστασία του περιβάλλοντος, προτιμούν κατά κανόνα να μην ορθώνουν όσο θα έπρεπε το ανάστημα στις αυθαιρεσίες των κυβερνώντων. Το γιατί δεν το τολμούν είναι ένα θέμα για το οποίο θα μπορούσαμε να συζητήσουμε σε άλλη ευκαιρία. Στην αδυναμία των θεσμικών αντιβάρων πάντως στη χώρα μας αναφέρεται εμέσως και ο Πάνος, παραπέμποντας στις διάφορες επανειλημμένες προειδοποιητικές εκκλήσεις, δημόσιες και μη, του Γιώργου Προβόπουλου, διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδος, μετά το 2008, τις οποίες τα κόμματα, όλα τα κόμματα και τα μέσα ενημέρωσης αγνόησαν επιδεικτικά. Κάπως καλύτερα είναι τα πράγματα σήμερα με τις δηλώσεις που κατά καιρούς κάνει ο Γιάννης Τουρνάρας. Συνοψίζοντας, παρά την κρισιμότητα των περιστάσεων και μερικές ακραία αντιδημοκρατικές πρακτικές, όπως η ψήφιση το 2012 με τη διαδικασία του κατεπήγοντος του περίφημου μεσοπρόθεσμου, ενός νομοσχεδίου, θυμίζω, 216 σελίδων ΦΕΚ, σε ένα μόνο άρθρο, για να μην υπάρξουν διαρροές, ή η μη αναγκαία σε ορισμένες περιπτώσεις προσφυγή σε πράξη νομοθετικού περιεχομένου, σε πολλές ήταν αναγκαία, δεν κινηθήκαμε εκτός συντάγματος. Δεν είχαμε την ανάγκη ενός Μάνεση να γράψει τη διδακτορική διατριβή περί αναγκαστικών νόμων. Αλλά στο πλαίσιο του συντάγματος. Δεν χρειαστήκαμε με άλλα λόγια να προσφύγουμε στην τόσο οικία πρακτική των αυθαιρεσιών που για μεγάλα χρονικά διαστήματα, ακόμη και όταν είχαμε δημοκρατία, υπήρξε ο συνήθις τρόπος αντισυνταγματικής νομοθέτησης τον 20ο αιώνα. Προτού σας υποβάλω το κάπως προκλητικό καταληκτικό ερώτημά μου, θα σταθώ και σε άλλη μία πλευρά του σχολιαζόμενου βιβλίου, η οποία κατά τη γνώμη μου το καθιστά ακόμη ελκυστικότερο. Αναφέρομαι στα πορτρέτα των βασικών πρωταγωνιστών, που σχεδίασε ο Πάνος Λουκάκος, χωρίς την εκνευριστική αιμονή τόσων άλλων συγγραφέων στους κανόνες της πολιτικής ορθότητας. Κάτι που τα καθιστά τα πορτρέτα αυτά και τις σχετικές σελίδες πολύ ενδιαφέρουσες. Τρεις από τους πρωταγωνιστές της δεκαετίας εντάσσονται από τον Πάνο στην κατηγορία των θετικών ηρώων. Πρόκειται για τον εδώ παρόντα Ευάγγελο Βενιζέλο, ο οποίος τον Ιούνιο του 2011, όπως έγραψα και εγώ κάπου αλλού, έπαιξε το κεφάλι του στον Τορβά. Την Ντόρα Μπακογιάννη, η οποία τόλμησε να ψηφίσει το πρώτο μνημόνιο με αποτέλεσμα να διαγραφεί από τον Αντώνη Σαμαρά, και τον Βαγγέλη Μεϊμαράκη, ο οποίος το καλοκαίρι του 2015 δεν απέφυγε το κόστος της υπερψήφισης του τρίτου μνημονίου, δηλαδή του μνημονίου του ΣΥΡΙΖΑ. Στο άλλο άκρο, ο συγγραφέας τοποθετεί κυρίως δύο τέως πρωθυπουργούς, τον Κώστα Καραμανλή και τον Γιώργο Παπανδρέου. Τον μεν πρώτο, γιατί με τις παροχές τις οποίες έδωσε η κυβέρνησή του εκτόξευσε τα ελλείμματα σε δυσθεώρατα ύψη, και τον δεύτερο, τον οποίο έχω την εντύπωση, θα μας το πει μετά, ότι τελικά τον συμπαθεί, γιατί αν και είχε καινοτόμες ιδέες, μετά τις εκλογές του 2009, συμπεριφέρθηκε χωρίς να έχει συναίσθηση του που βρίσκεται. Μεταξύ των δύο, και εδώ είναι το πιο μεγάλο ενδιαφέρον, δηλαδή των θετικών ωρεών και των αρνητικών, ο Πάνος Λουκάκος τοποθετεί δύο. Τον Αντώνη Σαμαρά και τον μεγάλο πρωταγωνιστή της δεκαετίας, τον Αλέξη Τσίπρα. Στον μεν Αντώνη Σαμαρά καταλογίζει τα τρία ζάπια και τη συμπεριφορά του στους τελευταίους μήνες της πρωθυπουργίας του, μετά δηλαδή τις ευρωεκλογές του 2014,
όταν ενέδωσε στις εγνωσμένες πελατειακές μεθόδους για να αποτρέψει το μοιραίο, δηλαδή την άνοδο του ΣΥΡΙΖΑ. Τουναντίον, με εξαίρεση το κλείσιμο της ΕΡΤ, το οποίο και στιγματίζει, το μεγαλύτερο διάστημα της διετούς πρωθυπουργίας το αξιολογεί θετικά. Οι σελίδες που ο Πάνος αφιερώνει στον Αλέξη Τσίπρα είναι ίσως οι πιο ενδιαφέρουσες του βιβλίου. Ενώσο τον κατακεραυνώνει για την αδίστακτη ρητορία όταν ξέσπασε η κρίση, λιγότερο πάντως έντονη ρητορία μετά το 2012, όταν φάνηκε δηλαδή ότι μπορεί να κερδίσει τις επόμενες εκλογές, δεν διστάζει να τον επενέσει για την πολιτεία του ως πρωθυπουργού. Πρώτα-πρώτα για την ευρωπαϊκή στροφή του, τη λεγόμενη κολοτούμπα, στις 13 Ιουλίου 2015, κίνηση την οποία, και νομίζω ότι θα συμφωνήσετε, μόνο ένας πολιτικός με στόφα ηγέτη μπορούσε να πραγματοποιήσει, κάτι που οι πολέμοι του ακόμη και σήμερα διστάζουν να αναγνωρίσουν. Την κολοτούμπα, επαναλαμβάνω, και τη σημασία της. Δεύτερον, για τη Συμφωνία των Πρεσπών, που και αυτή η σύναψη είχε πρόδειλο πολιτικό κόστος. Και τρίτον, γιατί το 2019, αυτό και εγώ το ομολογώ διαβάζοντας το βιβλίο το συνειδητοποίησα, γιατί το 2019 δεν ενέδωσε στο σύνθημα «Τσοβόλα δώσ' όλα» και αρνήθηκε να διανύμει για ψηφοθυρικούς λόγους το απόθεμα των 37 δισεκατομμυρίων. Τουναντίον προτίμησε να το κληροδοτήσει στη Νέα Δημοκρατία. Συμπεραίνοντας, ο συγγραφέας σημειώνει για τον Τσίπρα και παραθέτω πάλι εισαγωγικά. Είχε ικανότητες, με κυριότερη από αυτές να επιλέγει στην εκάστοτε συγκυρία σωστά και γρήγορα την τακτική που τον συνέφερε. Ωστόσο, συνεχίζει ο Πάνος, όσο επιτυχημένος ήταν στην επιλογή της άμεσης τακτικής, τόσο αποτυχημένος ήταν στη χάραξη μακροπρόθεσμης στρατηγικής. Με άλλα λόγια, είχε την ικανότητα να κινείται άνετα στη μικρή εικόνα, αλλά σκόνταυτε, χανόταν στη μεγάλη. Θα μου επιτρέψετε να τελειώσω με το ερώτημα που σας ανήγγειλα. Εντάσσεται άραγε η δεκαετία των μνημονίων στην ελληνική κανονικότητα ή συνιστά εξαιρετικό γεγονός, παραδείγματος χάρη όπως ήταν η κατοχή, οφειλόμενος στις ιδιαιτερότητες της δημοσιονομικής κρίσης, η οποία βέβαια απέρεε από την παγκόσμια κρίση που είχε ξεσπάσει το 2008 με την πτώχευση των Lehman Brothers. Αν σταθεί κανείς στην πολύ γνωστή συγκριτική μελέτη των Ράινχαρτ και Ρογκόφ και από τους δικούς μας τους παλαιότερους στον αείμνηστο καθηγητή Ανδρέα Ανδρεάδη, τα γραπτά του οποίου οφείλω να ομολογήσω ανακάλυψα τα τελευταία χρόνια και θαυμάζω όσο δεν φαντάζεστε, ελάχιστες ήταν οι περίοδοι στα 200 χρόνια της ελληνικής ανεξαρτησίας που η χώρα μας δεν χρωστούσε. Χρωστούσαμε πάντοτε. Από αυτή την άποψη η κρίση των μνημονίων εντασσόταν στην κανονικότητα της ελληνικής ιστορίας. Το ίδιο και η οξύτητα της πολιτικής αντιπαράθεσης. Το 2010 με 2012 ήταν συγκρίσιμη με εκείνη παλαιότερων μεγάλων συγκρούσεων. Αν υπάρχει κάτι που διαφοροποιεί την κρίση των μνημονίων από τις προηγούμενες, είναι ότι όπως ήδη ανέφερα, όχι το ότι φτάσαμε στο χείλος του γκρεμού, τίτλος του βιβλίου του Γιάννη Βούλγαρη, που πράγματι φτάσαμε, αλλά το ότι δεν πέσαμε τελικά στον γκρεμό. Να σημαίνει αυτό ότι γυρίσαμε σελίδα? Δεν είμαι διόλου βέβαιος. Και μάλλον δεν είναι βέβαιος ούτε ο Παντελής Καψής, ακούγοντάς τον. Σε αυτό μάλλον συμφωνεί και ο Πάνος. Όπως και να έχει το πράγμα, το βιβλίο του σίγουρα μας βοηθά να καταλάβουμε από πού ήρθαμε και πού βρισκόμαστε με γνώση και σοφία, κάτι που αφορά το μέλλον της δημοκρατίας μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Δώσω το λόγο στον κύριο Βαγγέλη Βενιζέλο.
Καλησπέρα. Όπως είχε πει ο Πάπας Φραγκίσκος όταν ανέλαβε. Ο Πάνος Λουκάκος είναι ένα μυθικό όνομα στον χώρο της δημοσιογραφίας. Ένας πολιτικός συντάκτης και αναλυτής που έχει αφήσει εποχή, που συνεχίζει να προσφέρει βαθιστόχαστες αναλύσεις. Όφιλε να γράψει και να θέσει σε κυκλοφορία, άρα στη δοκιμασία της ανάγνωσης, ένα τέτοιο βιβλίο. Ένα βιβλίο συνολικά για την περίοδο της κρίσης, για την περίοδο 2009-2019, που δεν είναι ένα απλό γραμμικό, γεγονοτολογικό, χρονικό, αλλά εμπεριέχει πάρα πολύ σημαντικές αναλύσεις. Βεβαίως αναλύσεις πολιτικές πρωτίστως, τον ενδιαφέρει το πολιτικό σκηνικό, το πολιτικό σύστημα, το πολιτικό προσωπικό. Φυσικά υφέρπουν όλα τα ζητήματα που αφορούν την κοινωνία, την διάρθρωση της παραγωγής, τις ανισότητες, όλα όσα μπορεί να φανταστεί κανείς, αλλά δεν μπορούμε να μιλάμε ανά πάσα στιγμή όλοι για όλα. Υπό την έννοια αυτή είναι πάρα πολύ καλά εστιασμένο και ζυγοσταθμισμένο το βιβλίο του Πάνου Λουκάκου. Και τον ευχαριστώ για τα καλά του λόγια, για τη θετική του αξιολόγηση, αυτή που είχε την καλοσύνη να αναφέρει ήδη ο Νίκος Αλιβιζάτος, την πολύ συγκροτημένη παρουσίαση του βιβλίου που έκανε. Εγώ θα είμαι περισσότερο επιλεκτικός, η μέθοδός μου θα είναι εκλεκτικιστική και σημειακή. Κοιτάξτε, τα γεγονότα έχουν πολύ μεγάλη σημασία. Θέλω να ξεκινήσω αναδεικνύοντας ένα γεγονός πολιτικό, θεσμικό της περίοδου της κρίσης, στο οποίο αναφέρεται ο Πάνος, αλλά εγώ θα ήθελα να δώσω την μέγιστη δυνατή έμφαση. Αυτό είναι ο τρόπος με τον οποίο η Ελλάδα εισήλθε στην περίοδο των μνημονίων, τον Μάιο του 2010, όταν πια αυτό είχε καταστεί αναπόφευκτο, όταν είχε ήδη συγκροτηθεί από το Μάρτιο ένας ad hoc μηχανισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όταν ήδη είχε με πρωτοβουλία της καγκελαρίου Μέρκελ εγκατασταθεί το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στην καρδιά της Ευρωζώνης, επειδή είχε διαπιστωθεί ότι η Ευρωζώνη δεν είχε τις θεσμικές δυνατότητες, τους μηχανισμούς και την εμπειρία να διαχειριστεί μια κρίση χρέους, μια κρίση δημοσιονομική πρωτίστως, όπως ήταν τη στιγμή εκείνη η ελληνική κρίση. Πρέπει να θυμηθούμε ότι το θεσμικό οικοδόμημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πιο συγκεκριμένα της Ευρωζώνης, έπασχε από ένα γενετικό ελάττωμα. Ήταν οργανωμένο για ομαλές συνθήκες, για κανονικές συνθήκες θερμοκρασίας και πίεσης. Το σενάριο της κρίσης, το ενδεχόμενο να οδηγηθούμε προ του ενδεχομένου της οικονομικής καταστροφής μιας χώρας μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν προβλεπόταν. Δεν υπήρχαν μηχανισμοί. Αντιθέτως, υπήρχε πρόβλεψη απολύτως τιμωρητική. Δηλαδή, στην πραγματικότητα, απαγόρευση να προσφερθεί βοήθεια, γιατί απαγορευόταν όχι απλώς και μόνο η νομισματική χρηματοδότηση, η οποία παρακάμπτεται μέσα από τα προγράμματα ποσοτικής χαλάρωσης, αλλά απαγορευόταν στην πραγματικότητα και ο δανεισμός από κράτη σε κράτη. Άρα έπρεπε να επινοηθεί ένα παράπλευρο σύστημα εκ του μηδενός, προκειμένου η Ευρωπαϊκή Ένωση να βρεθεί αντιμέτωπη με την έννοια της κρίσης. Στο μεταξύ, στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού, από το 2008 δηλαδή, ένα και πλέον χρόνο πριν, είχαν βρεθεί αντιμέτωποι με την κρίση και τα πρώιμα μέτρα και στην Ελλάδα είχαν ληφθεί από το 2008, παρότι επικρατούσε τότε η αντίληψη, αν τη θυμάστε, ότι η Ελλάδα είναι μία όαση σε σχέση με την κρίση της Lehman Brothers. Ο Τρισέ, λοιπόν, ο προκάτοχος του Ντράγκη στην ηγεσία της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, σε κάθε συνεδρίαση του Eurogroup έβγαζε από το πορτοφόλι του και όχι από τον χαρτοφύλακά του ένα μικρό σημείωμα.
το οποίο περιείχε δύο παρατηρήσεις. Το έχω ζήσει αυτό αρκετές φορές. Πρώτον, την πρόκληση προς τους Υπουργούς Οικονομικών, λέγοντάς τους ότι εσείς είστε τώρα ο ενιαίος Υπουργός Οικονομικών της Ευρωζώνης που πρέπει να αντιδράσει όπως κλήθηκε να αντιδράσει ο Αμερικανός Υπουργός Οικονομικών, ο Πόλσον, στην κρίση της Lehman Brothers. Αν δεν είστε έτοιμοι, δεν θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε την κρίση. Το δεύτερο στοιχείο που είχε το σημείωμά του ήταν διάγραμμα για την μεσοσταθμική αύξηση των μισθών στην Ελλάδα από την ένταξη στην Ευρωζώνη σε σύγκριση με την μεσοσταθμική αύξηση των μισθών στη Γερμανία. Είχε το επιχείρημα ότι η αύξηση αυτή ήταν της τάξης των 220%, ενώ στην Γερμανία ήταν της τάξης του 20% η συνολική αύξηση. Άρα ενοχοποιούσε και την Ελλάδα και αντιστεκόταν στην ιδέα μιας αναδιάρθρωσης του χρέους μιας μεμονωμένης χώρας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έπρεπε λοιπόν, όπως αντιλαμβάνεστε, μέσα σε λίγες εβδομάδες να συγκροτηθεί ένας μηχανισμός εκ των ενόντων, αυτό που λέμε Greek Loan Facility, είναι τα χρέη που θέλει να αγοράσει η κυβέρνηση τώρα λίγα χρόνια νωρίτερα, μέχρι το 2031 αντί για το 2041, ένας μηχανισμός στον οποίο μετήχαν τα κράτη ως τέτοια, πλην της Σλοβακίας και στην πραγματικότητα νομικά πλην της Γερμανίας, γιατί η Γερμανία δεν μετήχε ως κράτος, μετήχε μέσω της αναπτυξιακής της τράπεζας, της KfW. Άρα ήταν ένα ιδιόρυθμο σχήμα, 15 κράτη, μία τράπεζα, κρατική αλλά τράπεζα, υπό την διαχείριση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, που δάνειζε τις δυνατότητές της. Αυτό δεν κινείται εντός της ένομης τάξης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά παράπλευρα, και ταυτόχρονα ένα δάνειο από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, το οποίο βεβαίως έπρεπε να κινήσει τους δικούς του μηχανισμούς με τους δικούς του όρους. Έτσι μπήκαμε στην περιπέτεια του μνημονίου, ενός μνημονίου που απεδείχθη υπεραισιόδοξο, τιμωρητικό, ανεπαρκές, που θεσπίστηκε το Μάιο του 2010 και κατέρευσε τον Οκτώβριο του 2010 με την περιβόητη δήλωση της Ντοβίλ, όταν δηλαδή η Μέρκελ και ο Σαρκοζή έκαναν την κοινή δήλωση ότι κάθε χώρα πρέπει να αξιολογείται από τις αγορές μόνη της, με βάση τα δικά της στοιχεία και όχι με βάση το ενιαίο ρίσκο της Ευρωζώνης. Αυτό άλλαξε πλήρως τη στάση των αγορών. Στην πραγματικότητα το πρώτο μνημόνιο πεθαίνει τόσο γρήγορα. Μετά τη νίκη του Πασόκ στις δημοτικές εκλογές που έχουν μεσολαβήσει, σας θυμίζω, και λίγο πριν ο ενταφιασμός γίνει πανηγυρικός με τη δημόσια συζήτηση που επέβαλε η Τρόικα ότι πρέπει η Ελλάδα να δώσει ανυπερθέτως 50 δισεκατομμύρια από την δημόσια περιουσία, την ακίνητη δημόσια περιουσία, που οδήγησε την κυβέρνηση τότε Γιώργου Παπανδρέου να πει ότι όχι, θα επανέλθουμε στο βυζαντινορωμαϊκό δίκαιο και θα διασπάσουμε το κλασικό σχήμα ότι τα υπερκείμενα οίκη της υποκειμένης και θα επαναφέρουμε σε ισχύ, για όσοι είστε πάρα πολύ παλιοί νομικοί, δικαιώματα όπως η επιφάνεια. Δεν επαναφέραμε μόνο την εμφύτευση που ήταν εμπράγματο δικαίωμα του βυζαντινορωμαϊκού δικαίου. Έχει επανέλθει όμως η επιφάνεια και νομικώς ισχύει ακόμη η επιφάνεια. Αυτό σημαίνει ότι αν τα υπολογίσουμε σωστά, εμφανίζονται στην διάρκεια αυτή πάρα πολύ μεγάλα κενά. Ένα τέτοιο κενό υπάρχει από τον Οκτώβριο-Νοέμβριο του 2010 μέχρι τον Ιούνιο του 2011, όταν καλούμε να αναλάβω τα καθήκοντα του Υπουργού Οικονομικών και του Αντιπροέδρου της κυβέρνησης. Στην αφετηρία λοιπόν υπάρχει ένα γεγονός. Το γεγονός είναι ότι το μνημόνιο ψηφίστηκε με την συνήθη πλειοψηφία, δηλαδή μόνον από τους βουλευτές του ΠΑΣΟΚ και μόνον από λίγους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας που ακολούθησαν την Ντόρα Μπακογιάννη και διαγράφησαν. Τότε, όπως ίσως έχετε ακούσει και όπως αφηγούμε και στο βιβλίο μου που αναφέρθηκε και ευχαριστώ πάρα πολύ, είχα προτείνει το ΠΑΣΟΚ να ζητήσει πολιτικά την υπερψήφιση του πρώτου μνημονίου από τα 3/5 του συνολικού αριθμού των βουλευτών. Όχι επειδή είναι διεθνή σύμβαση, όχι επειδή αυτό επιβάλλεται συνταγματικά, αλλά επειδή αυτό επιβάλλεται ιστορικά. Αυτό δεν έγινε τελικά δεκτό από τον τότε Πρωθυπουργό και
την ομάδα διοίκησης της κυβέρνησης. Το φοβόταν πάρα πολύ η Νέα Δημοκρατία. Αυτό είναι η μήτρα της ασυμμετρίας που εμφανίζει το πολιτικό σύστημα σήμερα. Η ασυμμετρία που εμφανίζει το πολιτικό σύστημα σήμερα, το γεγονός δηλαδή ότι δεν υπάρχει ένας δεύτερος συστημικός, ας το πούμε, πόλος, ο οποίος να έχει αξιώσεις σχηματισμού μιας εναλλακτικής κυβέρνησης, αυτοδύναμης ή σε συνεργασία, δεν μας επιτρέπει να έχουμε τις πολιτικές προϋποθέσεις για την ουσιαστική επάνωδο στην κανονικότητα. Είναι τόσο σημαντική η στιγμή εκείνη. Βεβαίως, υπήρξαν επανορθώσεις στη συνέχεια. Δηλαδή, οδηγηθήκαμε στην κυβέρνηση συνεργασίας Πασόκ Νέας Δημοκρατίας και Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού, σας θυμίζω, με πρωθυπουργό εν τέλει τον Λουκά Παπαδήμου, μετά από πολύ μεγάλες περιπέτειες και αμφισβητήσεις. Αλλά οδηγηθήκαμε εκεί έχοντας ήδη λάβει τις αποφάσεις των εταίρων μας για ένα δεύτερο πρόγραμμα και για μια βαθιά παρέμβαση στο χρέος, για μια μοναδική παγκοσμίως αναδιάρθρωση του χρέους. Τα επεισόδια στα οποία αναφέρθηκε ο Νίκος προηγουμένως στις 28 Οκτωβρίου του 2011 ακολουθούν το Συμβούλιο Κορυφής της 26ης-27ης Οκτωβρίου του 2011, όταν οριστικοποιείται η παρέμβαση στο χρέος. Η παρέμβαση στο χρέος η μεγάλη, γιατί η μικρή, η πρώτη, σε ένα επίπεδο 21%, είχε αποφασιστεί ήδη από τις 21 Ιουλίου του 2011. Στη βάση αυτής όλης της εξέλιξης βρίσκεται μια πολιτική συμφωνία δική μου με τον Σόιμπλε στις αρχές Ιουλίου, γύρω στις 7-8 Ιουλίου του 2011, στο Βερολίνο, η οποία έχει τηρηθεί απαρεγκλήτως μέχρι το τέλος. Και η οποία βεβαίως δεν έγινε ποτέ ευρύτερα γνωστή, γιατί ήταν η κατεξοχήν market sensitive συμφωνία. Όποιος είχε αυτήν την εσωτερική ενημέρωση μπορούσε να κάνει μία από τις μεγαλύτερες σπέκουλες που θα μπορούσαν να έχουν γίνει παγκοσμίως διαχρονικά. Άρα έπρεπε να κρατηθεί αυτή η συμφωνία μυστική. Η συμφωνία αυτή τιμήθηκε από την γερμανική πλευρά. Στη συμφωνία αυτή προσχώρησε, πριν καν αναλάβει επισήμως τα καθήκοντά του, αλλά προσχώρησε στην υφιστάμενη συμφωνία ο Μάριο Ντράγκη, και έτσι φτάσαμε στην παρέμβαση, στην αναδιάρθρωση στο χρέος, η οποία έγινε τον Μάρτιο του 2012, πριν ο ελληνικός λαός μας αποδείξει ότι πάντα στην μεταπολιτευτική ιστορία κάνει 2 φορές την ίδια επιλογή, είτε αυτή είναι λανθασμένη είτε είναι σωστή. Ψηφίζει και ξαναψηφίζει 2 φορές την ίδια κυβερνητική πρόταση και λίγο πολύ τα ίδια πρόσωπα. Ψήφισε 2 φορές τον Κωνσταντίνο Καραμαλή, ψήφισε 2 φορές τον Ανδρέα Παπανδρέου και μετά την παρεμβολή του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη, που ψηφίστηκε 3 φορές για να γίνει πρωθυπουργός. Ψήφισε 3η φορά τον Ανδρέα Παπανδρέου, ψήφισε 2 φορές τον Κώστα Σιμίτη, 2 φορές τον Κώστα Καραμαλή, αλλά έχει ψηφίσει και εμάς μετά 2 φορές, μία ως Πασόκ το 2009, χωρίς επίγνωση αυτού που πρόκειται να συμβεί, και μια δεύτερη φορά τον Μάιο και τον Ιούνιο του 2012. Αυτό σημαίνει ότι ο ελληνικός λαός είχε φτάσει όριμος πια στην ανατροπή των δεδομένων από τις ευρωεκλογές του 2014, τις οποίες επικύρωσε τον Ιανουάριο του 2015 και ψήφισε την ίδια επιλογή με πάθος 3 φορές. Ό,τι και να έχει συμβεί. Τον Ιανουάριο του 2015, τον Ιούλιο του 2015 στο δημοψήφισμα με ιερό πάθος, με το συντριπτικό ποσοστό που γνωρίζετε, του 62%, και μετά όσα συνέβησαν, μετά το τρίτο πρόγραμμα, το οποίο υπερψήφισε η τότε αντιπολίτευση χωρίς να θέσει πολιτικούς όρους, το θεωρώ πολύ μεγάλο λάθος, χωρίς να θέσει πολιτικούς και θεσμικούς όρους, και τους οποίους θα τους λάμβανε λόγω της ανάγκης και του φόβου της ιστορικής και ποινικής ευθύνης. Και βεβαίως οδηγηθήκαμε μετά στην στρατηγική ήττα του 2019, την οποία συνειδητοποίησε
ο ηττημένος το 2023, ενώ είχε συμβεί από το 2019. Και τώρα πάμε σε αυτό που λέγεται ρευστοποίηση του χώρου αυτού, αλλά έχει προηγηθεί η αποσπασματοποίηση του ΠΑΣΟΚ, η οποία είναι, κατά τη γνώμη μου, το μεγάλο θεσμικό και πολιτικό ζήτημα της χώρας. Σχεδόν πολιτιακής τάξεως ζήτημα, και όσοι καμαρώνουν ή επιχαίρουν, επειδή υπάρχει αυτή η ασυμμετρία, η οποία επιτρέπει σε ένα 25%, 27%, 30% δημοσκοπικό να θεωρεί ότι έχει την νοημοποίηση της απόλυτης αυτοδύναμης προσωπικής διακυβέρνησης, νομίζω ότι κάνουν πολύ μεγάλο λάθος ιστορικά. Δεν κυβερνιέται ο τόπος. Δεν κυβερνιέται ο τόπος σημαίνει όχι ότι δεν μπορώ να ασκώ την καθημερινή διακυβέρνηση, σημαίνει ότι δεν μπορώ να έχω μεγάλες συνενέσεις και μεγάλους σχεδιασμούς για την εξωτερική πολιτική σε συνθήκες παγκόσμιας ανατροπής και ανασφάλειας. Δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις ασφάλειας της χώρας στο επίπεδο που απαιτείται και με τη διορατικότητα που απαιτείται. Μιλάμε για αναθεώρηση του συντάγματος. Ποια αναθεώρηση του συντάγματος? Η επόμενη Βουλή δεν ξέρουμε αν θα έχει τη δυνατότητα να αναδείξει κυβέρνηση συνεργασίας, ποια κυβέρνηση και με ποιον πρωθυπουργό. Ποια αναθεώρηση του συντάγματος με αυξημένη πλειοψηφία? Ποιες τομές οι οποίες αφορούν τις δημιουργικές δυνάμεις του τόπου, τον ιδιωτικό τομέα, την αγορά, το παραγωγικό μοντέλο όπως λέμε, το οποίο δεν επιβάλλεται από ένα κρατικό συγκεντρωτικό σύστημα, προκύπτει μέσα από τις συνθήκες που δημιουργείς. Άρα υπάρχει ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα, δηλαδή το ερώτημα αν είμαστε σε συνθήκες κανονικότητας ή έχουμε βιαστεί να κηρύξουμε την κανονικότητα. Ή μπορείς να είσαι κανονικός όταν έχεις τόσο μικρό βαθμό πρόσβασης επιχειρήσεων, για να μην πω και φυσικών προσώπων, στο τραπεζικό σύστημα. Όταν έχεις έναν τόσο μεγάλο βαθμό αποκλεισμού επιχειρήσεων και ατομικών επιχειρήσεων και φυσικών προσώπων από το τραπεζικό σύστημα. Ή όταν έχεις διονγκωμένες ανισότητες οι οποίες αφορούν στην πραγματικότητα ένα καθεστώς φτώχειας και μιζέριας των εργαζομένων. Άρα υπάρχει ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα κοινωνικής συνοχής. Γι' αυτό από τους πόρους της κοινωνίας εκλείεται οργή και βία. Υπάρχει στην ατμόσφαιρα μία διάχυτη βία, την οποία την βλέπουμε στην πιο αρχαϊκή της μορφή, που είναι η ενδοοικογενειακή βία, η οποία καταγράφεται καθημερινά. Αυτή η οργή λοιπόν στο πολιτικό επίπεδο, με όρους πολιτικής επιστήμης και όχι με όρους κοινωνιολογίας, είναι ένα φαινόμενο το οποίο συνθέτει κρίση θεσμών, κρίση αξιοπιστίας των θεσμών, κρίση εμπιστοσύνης στους θεσμούς. Εδώ έχει καταρρεύσει η εμπιστοσύνη στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, στην δικαιοσύνη. Στους τελευταίους μήνες υπάρχει κατάρρευση της δημοσκοπικής εμπιστοσύνης στη δικαιοσύνη. Και βεβαίως κρίση συμμετοχής και αντιπροσώπευσης. Οι πολίτες θεωρούν ότι δεν αντιπροσωπεύονται και ως εκ τούτου δεν συμμετέχουν με τους συμβατικούς όρους. Όταν εμείς λέμε οι συστημικές δυνάμεις και οι αντισυστημικές, νομίζουμε ότι λέμε κάτι σπουδαίο. Λέμε κάτι το οποίο γίνεται ευχαρίστως δεκτό. Επέρονται για την αντισυστημικές δυνάμεις. Και είναι σε απόλυτο αδιέξοδο οι συστημικές, οι οποίες δεν επικοινωνούν μεταξύ τους. Δεν υπάρχει το στρατόπεδο των συστημικών δυνάμεων. Δεν υπάρχει καν η έννοια του συνταγματικού φάσματος καλά-καλά. Αν το ξύσεις λίγο το ζήτημα παρακάτω, υπάρχει ένα πρόβλημα συνταγματικού φάσματος. Στην Γερμανία μιλούν σοβαρά αυτή τη στιγμή για το ενδεχόμενο να απαγορευτεί η AfD. Στην Ελλάδα δεν μπορούμε να διαχειριστούμε κανένα ζήτημα, όχι λόγω ελλείψεως επιστημονικής συνένεσης των συνταγματολόγων, αλλά επειδή η κοινωνία δεν μπορεί να τοποθετηθεί απέναντι στο ζήτημα αυτό. Άρα έτσι πρέπει να δούμε και τη στάση άλλων θεσμών. Αναφέρθηκε στη δικαιοσύνη ο Νίκος προηγουμένως, μα ξέρετε η οικονομική κρίση ως δικανική πρόκληση. Αν δείτε τη δεκαετία της κρίσης μέσα από την ομολογία, μέσα από τις αποφάσεις των ανωτάτων δικαστηρίων, θα δείτε την ίδια σύγκρουση με τη σύγκρουση που έγινε στο πολιτικό σύστημα. Τι ήταν λοιπόν η δεκαετία αυτή? Ήτανε μία συνολική δοκιμασία, μία απόσταξη. Σαν να μπήκε σε ένα βαρέλι απόσταξης της μεταπολίτευσης, της κοινωνίας, της οικονομίας. Αποστάχθηκε λοιπόν η μεταπολίτευση
και βεβαίως έπρεπε να βγει ένα προϊόν. Το προϊόν αυτό ακόμη δεν έχει αποκτήσει συνείδηση του εαυτού του. Και αυτό πρέπει να το δούμε και στο πολιτικό σύστημα, και ας πάρουμε ένα άλλο σύστημα, το δικαστικό. Αν η σύγκρουση στο πολιτικό σύστημα ήταν η σύγκρουση υπευθυνότητας και λαϊκισμού, αν είχαμε το μεγάλο έπος του αντιπροσωπευτικού συστήματος, δηλαδή το πολιτικό προσωπικό, οι αντιπρόσωποι του λαού, ενήργησαν με πολύ μεγάλη επιθυνότητα, ανέλαβαν τεράστια βάρη. Αυτό εν τέλει συνέβη και στα άλλα κόμματα, όχι μόνο στο ΠΑΣΟΚ. Συνέβη σε μεγάλο βαθμό και στη Νέα Δημοκρατία, ως ένα βαθμό και στον λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό. Αν λοιπόν είχαμε ένα έπος του αντιπροσωπευτικού συστήματος, γιατί οι αντιπροσωπευόμενοι με πολύ μεγάλη ευκολία μετακινήθηκαν στον χώρο της ουτοπίας, της ανευθυνότητας, της οργής, των αγανακτισμένων, ψήφισαν και ξαναψήφισαν ΣΥΡΙΖΑ, ψήφισαν ενθουσιωδώς 62% στο δημοψήφισμα και δεν μπορούσε να το διαχειριστεί αυτό ο Τσίπρας μετά. Το ίδιο συνέβη και στον χώρο της δικαιοσύνης. Βλέπουμε ποια είναι η νομολογία της υπευθυνότητας, το πρώτο μνημόνιο, το PSI, και που αρχίζει να κηρύσσεται το πρόωρο τέλος των μνημονίων και να πρέπει να αναγνωριστούν παροχές ή να τεθεί δικαστικός κόφτης στις περικοπές, δικαστικός φραγμός στις περικοπές προώρως. Δηλαδή, τη στιγμή που εμείς υπογράφαμε το δεύτερο μνημόνιο και ο ΣΥΡΙΖΑ το τρίτο, η δικαιοσύνη κήρυτε το τέλος των μνημονίων, ότι δεν μπορούν να γίνουν άλλες περικοπές και άλλες επεμβάσεις. Και φυσικά τώρα δεν έχουμε μιλήσει ποτέ, από το 2019, δεν έχουμε μιλήσει ποτέ για το ποια ήταν η συνολική συνέπεια της περίοδου της κρίσης, τι σήμαινε η μείωση κατά 25% του ΑΕΠ, η σωρευτική ύφεση 25%, η άνοδος της ανεργίας, η μείωση των εισοδημάτων, η μείωση της αξίας τίτλων, η μείωση της αξίας ακινήτων, και πώς θα αποκατασταθεί αυτό όλο με έναν οργανωμένο τρόπο, ώστε οι αδικίες, οι ανισότητες της περίοδου των θυσιών να αποκατασταθούν, αλλά μπήκαμε σε μια οριζόντια μηχανή παροχών λόγω των άλλων κρίσεων. Δηλαδή παροχών οριζόντιων ανεπίγνωστων, κατά τη γνώμη μου, λόγω COVID, λόγω της κρίσης της υγειονομικής, και μετά διαχείριση του Ταμείου Ανάκαμψης, του ΕΣΠΑ και της ΚΑΠ, που αθροίζουν ένα εντυπωσιακό, ανεπανάληπτο ποσό που υπερβαίνει το σχέδιο Μάρσαλ, και βεβαίως πώς διαχειριζόμαστε τις συλλογικές συμβάσεις, την φορολόγηση και την ασφαλιστική μεταχείριση της εργασίας, τη σχέση εργασίας και κεφαλαίου, όλα αυτά τα οποία συγκροτούν μια οικονομία και μια κοινωνία. Έχουμε κάνει ποτέ κανέναν διάλογο τέτοιον? Έχετε ακούσει ένα συνολικό σχέδιο αποτίμησης των επιπτώσεων της κρίσης και ένα σχέδιο αποκατάστασης, δίκαιης και εύλογης αποκατάστασης των συνεπειών της κρίσης και θεσμικής? Αυτή είναι η επάνωδος στην κανονικότητα. Αυτό θα ήταν η επάνωδος στην κανονικότητα. Εμείς λοιπόν έχουμε χάσει το μεγάλο μάθημα. Το μεγάλο μάθημα είναι ότι μπήκαμε για κάποιους λόγους έλλειψης επίγνωσης, θεσμικής και πολιτικής επιπολαιότητας, έλλειψης ιστορικής συνείδησης ως χώρα στην κρίση, και όταν βγήκαμε από την κρίση με μια υπερένταση δυνάμεων, δεν επανεξετάσαμε τους λόγους που μας οδήγησαν στην κρίση. Και είμαστε εδώ τώρα. Αυτό είναι το θέμα της χώρας, κατά τη γνώμη μου. Τι είναι λοιπόν, για να μην σας κουράζω, γιατί θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες και δεν νομίζω ότι πρέπει. Γιατί η βραδιά ανήκει στον Πάνο. Ο Πάνος λοιπόν προσφέρει το θεμέλιο ενός τέτοιου συνολικού αναστοχασμού. Αξιολογεί τις καταστάσεις, τα πρόσωπα, την χώρα. Έχω δώσει συνεντεύξεις επί συνεντεύξεων στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, ανεξάρτητο γραφείο αξιολόγησης. Ο ιστορικός, ο historian του Δουνουτού θέλει να μου μιλήσει, να μιλήσω στον historian. Το ίδιο στον ESM. Ο Αλμούνια ως ανεξάρτητος εκτιμητής του ESM. Να του πω τι έγινε, τι έζησα, ποιες είναι οι εκτιμήσεις μου. Ο ιστορικός του ESM. Οι δημοσιογράφοι, οι αναλυτές, οι διατριβές, οι υψηλής ποιότητας δημοσιογράφοι, Έλληνες και ξένοι. Αυτά δεν τα έχουμε συνθέσει. Δεν τα έχουμε συνθέσει
ποτέ σε ένα σύστημα εσωτερικού, πολιτικού και κοινωνικού διαλόγου. Αυτό λοιπόν γιατί δεν έχει γίνει? Δεν έχει γίνει γιατί όλα είναι πάρα πολύ ωραία. Γιατί το σύστημα λειτουργεί έτσι ώστε να έχουμε μια διατάρακτη διακυβέρνηση η οποία συμπληρώνει τη δεύτερη τετραετία και διεκδικεί την τρίτη. Μια χαρά. Μια χαρά. Γιατί όχι? Διότι δεν υπάρχει αντίπαλος, πρωθυπουργήσιμος και διότι δεν υπάρχει άλλο κόμμα το οποίο να έχει πρόγραμμα κυβερνητικό. Αυτό δεν λέμε? Αυτό δεν είναι το story? Και το δεχόμαστε αυτό το story. Ότι είμαστε μια κοινωνία που μπορεί να εμφανίσει έναν υποψήφιο πρωθυπουργό τη δεκαετία, ένα πρόσωπο, όποιο έτυχε να είναι πανάξιο. Και δεν υπάρχει εναλλακτική λύση κομματική, ούτε μονοκομματική, ούτε συνεργατική. Και πορευόμαστε να αντιμετωπίσουμε την παγκόσμια πρόκληση της διακυβέρνησης Τραμπ, την αμηχανία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την Τουρκία του Ερντογκάν και όλα όσα συμβαίνουν στον κόσμο. Λοιπόν, νομίζω ότι κάτι συμβαίνει στην Ελλάδα, έτσι δεν είναι? Δηλαδή μια υπνοβασία μεγάλης έκτασης και μεγάλου βάθους, η οποία δεν θα μας οδηγήσει πουθενά. Και νομίζω ότι με τη βοήθεια και την πρόκληση του Πάνου Λουκάκου πρέπει να θέσουμε το ζήτημα αυτό, ποια υπνοβασία μας οδήγησε στην κρίση και σε ποια υπνοβασία βαδίζουμε τώρα μετά την κρίση. Σας ευχαριστώ πολύ. Αφού σας ευχαριστήσω θερμά για την σημερινή σας παρουσία εδώ που με τιμά ιδιαίτερος, αφού ευχαριστήσω τους συνομιλητές μας και αφού ευχαριστήσω τον Όντα Παπαγεωργίου της εκδόσης Μετέχμιο και την Ελένη Μπούρα που έκανε όλη την επιμέλεια αυτού του βιβλίου, ενός βιβλίου το οποίο εκδόθηκε μέσα σε λιγότερα από 1,5 μήνα αφότου παρέδωσα τα χειρόγραφα, πράγμα σπάνιο. Θέλω να συνεχίσω από εκεί που σταμάτησε ο Βαγγέλης. Δηλαδή, τι είναι αυτό το οποίο έχει συμβεί σε αυτή την κοινωνία, η οποία χρόνια τώρα ασχολείται με τα μνημόνια, και στην περίοδο της κρίσεως η ανασχόλησή μας ήταν τα μνημόνια, και όχι με τη χρεοκοπία και την πτώχευση. Δηλαδή ασχοληθήκαμε και συγκρουστήκαμε όλοι πάνω στο φάρμακο και κανείς δεν θέλησε να συζητήσει για την ασθένεια. Εγώ έχω κάποιες απαντήσεις σε αυτά, δηλαδή γιατί έως σήμερα δεν έχουμε στην πραγματικότητα διερωτηθεί γιατί και πώς πτωχεύσαμε. Ίσως η απάντηση είναι ότι ο καθένας στο δικό του ντουλάπι έχει κρυμμένους τους δικούς του σκελετούς. Το Πασόκ ξεκίνησε τον εκτροχιασμό της οικονομίας από το 1981-82. Σε δεύτερη φάση, επί κυβερνήσεως Σιμίτη, αλλά και στην τρίτη πρωθυπουργία Παπανδρέου, είναι η αλήθεια ότι προσπάθησε να συγκρατήσει την κατάσταση, αλλά οι αντιστάσεις βρέθηκαν από μέσα. Δηλαδή, να μην ξεχνάμε ότι πώς πολεμήθηκε μέσα από το Πασόκ η μεταρρύθμιση Γιαννίτση για το ασφαλιστικό που μπορεί να είχε λύσει πολλά θέματα. Στη συνέχεια το Πασόκ στην πρωθυπουργία πια του Γιώργου Παπανδρέου, να το πούμε έτσι με απλά λόγια, τα έκανε θάλασσα. Είναι αυτονόητο λοιπόν ότι δεν είναι το Πασόκ το κόμμα το οποίο θα πάει να μπει σε μια κριτική γιατί και πώς φτάσαμε εδώ. Δεν είναι ούτε η Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία δεν είναι, πρώτον, διότι ο εκτροχιασμός ο τελικός της οικονομίας οφείλεται στην δεύτερη περίοδο του Κώστα Καραμανλή. Εκεί ξέφυγαν τα πάντα, εκεί χάθηκε κάθε έλεγχος. Να σας πω χαρακτηριστικά, εγώ τότε ήμουν εντεταλμένος σύμβουλος στην ΕΡΤ, είχαμε 1.000 περίπου έκτακτους υπαλλήλους, μονιμοποιήθηκαν όλοι, και επειδή όταν μονιμοποιήθηκαν στην πραγματικότητα σταμάτησαν να δουλεύουν και πολύ κανονικά, ήρθαν άλλοι 500 έκτακτοι για να γίνει τη δουλειά. Και αυτό έγινε σε όλο το δημόσιο. Αντιλαμβάνεστε τι σήμαινε αυτός ο νόμος Παυλόπουλου και τι έγινε τα χρόνια εκείνα που πράγματι έγινε ο εκτροχιασμός της οικονομίας. Σαν να μην έφτανε αυτό, την σημαία του αντιμνημονιακού αγώνα όταν ξέσπασε η κρίση,
τη σήκωσε ο Σαμαράς. Δεν τη σήκωσε ο Τσίπρας. Ο Σαμαράς άνοιξε το δρόμο μέσα από τον οποίο πέρασε ο Τσίπρας. Και όταν ο Σαμαράς πρώτος έκανε την κολοτούμπα του και από αντιμνημονιακός έγινε μνημονιακός, τότε αρχηγός του αντιμνημονιακού αγώνα έγινε ο Τσίπρας, με τα γνωστά αποτελέσματα τα οποία είδαμε. Θέλω να πω δηλαδή ότι κανείς αυτή τη στιγμή από τις κατεστημένες πολιτικές δυνάμεις δεν έχει συμφέρον να μπει στην συζήτηση γιατί και πώς πτωχεύσαμε και χρεοκοπήσαμε. Πολύ περισσότερο δεν έχει συμφέρον ο ΣΥΡΙΖΑ να το κάνει, καθώς φέρει τεράστια ευθύνη για όλα όσα ακολούθησαν το 2015 από το δημοψήφισμα και όλες τις άλλες αθλιότητες που έγιναν. Να θυμίσω εδώ την υπόθεση Νοβάρτης, να θυμίσω την υπόθεση τηλεοπτικών αδειών και μια διαχείριση της οικονομίας η οποία πράγματι έφερε πιο κοντά την έξοδο από τα μνημόνια. Γιατί? Διότι όταν έκανε τη δική του κολοτούμπα ο Τσίπρας αποδείχθηκε ο μνημονιακότερος των μνημονιακών. Με αποτέλεσμα βέβαια να χάσει το κόμμα του, να διαλυθεί το κόμμα του και σήμερα να είναι μια σειρά από κόμματα. Γιατί αποφάσισα να κάνω τώρα αυτό το βιβλίο. Αποφάσισα να το κάνω τώρα διότι βλέπω και πάλι ότι είμαστε σε μια φάση ρευστοποίησης του κομματικού συστήματος. Είμαστε σε μια φάση πάλι εξαιρετικά περίεργη. Είμαστε σε μια φάση που βλέπουμε πράγματα τα οποία τα είδαμε τα χρόνια των μνημονίων. Επί παραδείγματι, βλέπουμε ξαφνικά το κόμμα της κυρίας Κωνσταντοπούλου, ένα κόμμα το οποίο είναι μέσα στην πόλωση, είναι μέσα στη σύγκρουση, ένα κόμμα ακραίου λαϊκισμού, να πιάνει ποσοστά της τάξης του 17%. Συνιστά αυτό έναν πελώριο κίνδυνο για το μέλλον και εκεί θα συμφωνήσω πάρα πολύ με αυτά που είπε ο Βαγγέλης. Και δεν είναι μόνο η Κωνσταντοπούλου, είναι ότι στο άκρο δεξιό και στο άκρο αριστερό φάσμα του πολιτικού συστήματος αναπτύσσονται δυνάμεις οι οποίες είναι ανεξέλεγκτες, οι οποίες δεν είναι δημοκρατικές, οι οποίες είναι επικίνδυνες για το μέλλον. Αλλά ας πάμε στην κρίση. Από το 2009 ως το 2019, αυτά τα 10 χρόνια, η Ελλάδα βρέθηκε αντιμέτωπη με την έκρηξη μιας πρωτοφανούς για ευρωπαϊκή χώρα κρίσης που ήταν και πολιτική και οικονομική και κοινωνική και ανθρωπιστική, δεν ήταν μόνο οικονομική. Στην κρίση αυτή συνέβησαν πάρα πολλά αξιοπερίεργα πράγματα, τα οποία δεν τα έχουμε αναλύσει, όπως είπα, επειδή ασχολούμαστε αν ήταν σωστά ή όχι τα μνημόνια. Αναλώθηκαν στα χρόνια αυτά 6 πρωθυπουργοί. Αναλώθηκαν 11 αρχηγοί κομμάτων. Έγιναν 6 πρόωρες εκλογές. 1 δημοψήφισμα. Άλλες 4 προσφυγές στις κάλπες για ευρωεκλογές. Παρήλασαν 6 διαφορετικές κυβερνήσεις. Και έγιναν εκπληκτικές πρωτοφανείς μετακινήσεις του εκλογικού σώματος. Ο ΣΥΡΙΖΑ από 4,5% το 2009 πήγε 36% το 2015. Το ΠΑΣΟΚ από 44% το 9 πήγε 4,5% το 2015. Η Χρυσή Αυγή από 0,29% το 9 πήγε 7% το 2015. Το μόνο κόμμα το οποίο διατηρήθηκε και διασώθηκε σε αυτή την κρίση τελικά και δεν διαλύθηκε ήταν η Νέα Δημοκρατία, η οποία κράτησε κάποια επίπεδα της τάξης του 30% πλην των εκλογών του 12, κράτησε κάποια επίπεδα και μπόρεσε το 19 ξανά να κερδίσει τις εκλογές. Εν τω μεταξύ έχει καταρρεύσει το ΠΑΣΟΚ, έχει καταρρεύσει ο ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος έχει γίνει μια σειρά από 5-6 αποκόμματα. Δείχνουν συνολικά τα δεδομένα αυτά μια κοινωνία αποσταθεροποιημένη, σε παράκρουση και ένα πολιτικό σύστημα ανίκανο να διαχειριστεί αποτελεσματικά την κρίση, να δώσει στους ψηφοφόρους λογικές απαντήσεις για τις εξελίξεις και να εμπνεύσει εμπιστοσύνη στους πολίτες. Σήμερα, από ό,τι δείχνουν οι μετρήσεις, οι περισσότεροι Έλληνες εξακολουθούν να πιστεύουν ότι τα μνημόνια έφεραν την κρίση και όχι η κρίση στα μνημόνια. Ίσως διότι καμία κυβέρνηση δεν ανέλαβε την ευθύνη των μνημονίων, δεν βγήκε να πει ότι είναι μέτρα που πρέπει να λάβουμε, αλλά όλες τα εμφάνισαν ότι είναι μέτρα τα οποία δυστυχώς πρέπει να τα πάρουμε, μας τα επιβάλλουν οι κακοί ξένοι, διότι αλλιώς δεν μας δίνουν τα δάνεια. Έτσι ο κόσμος τρελάθηκε και δεν είναι περίεργο. Έτσι έχουμε αυτό το απίστευτο 62% που είναι όχι
στο μνημόνιο, αλλά ταυτόχρονα έχουμε 70% σε όλες τις δημοσκοπήσεις να είναι υπέρ του ευρώ. Δεν μπορεί κανείς να βρει την άκρη τι είναι αυτά τα πράγματα τα οποία έχουν συμβεί. Και δεν ξέρω και σήμερα αυτό το 62% που βρίσκεται, τι κάνει, τι πρεσβεύει, προς τα που πάει ή και προς τα που θα πάει. Είναι στην αποχή, είναι στον αντισυστημικό χώρο. Πάντως έχει απομακρυνθεί, έχει φύγει από τον ΣΥΡΙΖΑ, έχει φύγει από τα συστημικά κόμματα. Τι θα γίνει, κανείς δεν ξέρει. Όλα αυτά μαζί γέννησαν μια κουλτούρα βίας, πολλώσεων, διχασμών, συγκρούσεων. Γέννησαν τη χρεοκοπία, γέννησαν την κρίση, γέννησαν τους νεκρούς της Μαρφίν, γέννησαν τους αγανακτισμένους, γέννησαν την παρέλαση της 28 Οκτωβρίου και πάρα πολλά άλλα. Θα προσπαθήσω να κάνω μία σύγκριση. Προδικτατορικά η Ελλάδα είχε πολλωθεί ανάμεσα σε κομμουνιστές και εθνικόφρονες. Υπήρχε παρακράτος, υπήρχε αυτό που λέμε καχεκτική δημοκρατία. Πού οδήγησαν όλα αυτά τελικά? Στη Χούντα. Οδήγησαν δηλαδή στην κατάλυση της δημοκρατίας, σε μια πολιτική καταστροφή και σε μια εθνική καταστροφή στην Κύπρο. Από την καχεκτική δημοκρατία προδικτατορικά φτάσαμε στη μεταπολίτευση, στα τελευταία της χρόνια, στην καχεκτική οικονομία. Πού οδήγησε η καχεκτική οικονομία? Οδήγησε στα μνημόνια, οδήγησε στην οικονομική καταστροφή, οδήγησε σε μια κρίση από την οποία ακόμα και σήμερα δεν έχουμε συνέλθει. Διότι τα μνημόνια μπορεί τυπικά να έχουν καταργηθεί, αλλά οι μνημονιακοί νόμοι είναι παρόντες. Εφαρμόζονται, οι συντάξεις είναι μειωμένες, οι μισθοί είναι μειωμένοι, η φορολογική κλίμακα, το αφορολόγητο έχει μείνει εκεί που ορίστηκε με τα μνημόνια, ο ΦΠΑ είναι, δόξα τω Θεώ, στο 24%. Γενικά οι μνημονιακές ρυθμίσεις έχουν παραμείνει και φυσικά, όπως είπε και ο Βαγγέλης, δεν αποτελούν λύσεις τα διάφορα επιδόματα, οι επιδοματικές πολιτικές και τα διάφορα χαριστικά ποσά τα οποία πάνε από εδώ και από εκεί. Έχουμε ζήσει πάρα πολλά αυτά τα χρόνια και δεν ξέρω αν μας έχουν γίνει μάθημα. Δεν έχουμε διερωτηθεί γιατί μέσα σε 3-4 χρόνια βγήκε από τα μνημόνια η Κύπρος, η Ιρλανδία, η Πορτογαλία και γιατί εμείς χρειαστήκαμε 8 ολόκληρα χρόνια. Και τώρα ξαφνικά πάλι μπαίνουμε σε τέτοιες λογικές, πάλι έχουμε τοξικά πολιτικά σχήματα, πάλι έχουμε τοξικές συγκρούσεις. Έχουμε την Κωνσταντοπούλου που λέει ο Μητσοτάκης να πάει φυλακή και ο Τσίπρας να μείνει στο λαγούμι. Είχε προηγηθεί και ο Πολάκης, ο οποίος έλεγε ότι αν δεν βάλουμε μερικούς φυλακή δεν κερδίζουμε εκλογές. Τους τελειώνουν ή μας τελειώνουν, είχε πει και ο Τσίπρας κάποια ώρα. Η εχθροπάθεια παραμένει, οι πολιτικοί αντίπαλοι δεν είναι αντίπαλοι αλλά είναι εχθροί μεταξύ τους. Ζητούν τώρα να διωχθεί για κακούργημα ο Πρωθυπουργός και οι Υπουργοί για την υπόθεση των τεμπών. Ωστόσο αυτή η υπόθεση των τεμπών υπάρχει από το 2004 όταν ήρθαν αυτά τα μηχανήματα στην Ελλάδα, τα οποία καμία κυβέρνηση δεν τα εγκατέστησε. Δεν ασχολούμαστε αυτή τη στιγμή γιατί όλες οι κυβερνήσεις που πέρασαν το 2004 δεν εγκατέστησαν τα συστήματα, αλλά ασχολούμαστε αν υπήρχε ξυλόλαιο που μάλλον δεν φαίνεται και να υπήρχε. Έτσι θα πάμε. Είναι φανερό ότι βρισκόμαστε σε ένα νέο τοπίο παγκόσμιο, με νέους συσχετισμούς, αλλά βρισκόμαστε και σε ένα νέο τοπίο πολιτικό εσωτερικά στην Ελλάδα. Αυτά τα οποία φαίνονται στις δημοσκοπήσεις είναι φανερό ότι καθιστούν αναγκαία τη συνεργασία, διότι δεν θα υπάρξουν νέες αυτοδύναμες μεγάλες πλειοψηφίες. Είμαστε αντιμέτωποι με την άνοδο της ακροδεξιάς σε όλη την Ευρώπη. Είμαστε αντιμέτωποι με την εξαγωγή από την Αμερική του τραμπισμού στην Ευρώπη, που ήδη αναζητά τις φίλιες δυνάμεις εδώ. Είμαστε αντιμέτωποι με τις αναθεωρητικές δυνάμεις, πολύ κοντά μας, είτε αυτός είναι ο Ερντογάν, είτε είναι ο Πούτιν στην Ουκρανία. Είμαστε αντιμέτωποι με την αποχή του ελληνικού εκλογικού σώματος, με τον αντισυστημισμό ιδίως των νεότερων γενεών, με τη ρευστοποίηση του κομματικού συστήματος. Είμαστε αντιμέτωποι με την ανομαλία να μην υπάρχει ένα ισχυρό κόμμα αξιωματικής αντιπολίτευσης, το οποίο σε μια κρίσιμη στιγμή θα μπορούσε να παίξει κάποιον ρόλο και θα μπορούσε να δώσει λύση όταν θα έχει έρθει η ώρα να φύγει η Νέα Δημοκρατία. Συμπερασματικά, για να μην σας κουράσω, διότι νομίζω σας κουράσαμε.
Σκέφτομαι πόσο διαφορετική θα ήταν η εξέλιξη αν ο Παπανδρέου δεν είχε ανατρέψει τον Καραμαλή το 2009, αλλά είχε συνενέσει μαζί του να ασκηθεί μια περιοριστική πολιτική. Πόσο διαφορετικές θα ήταν οι εξελίξεις αν ο Σαμαράς δεν είχε ανατρέψει τον Παπανδρέου το 2011 και είχε συνενέσει στο να ληφθούν τα μέτρα να σωθεί η οικονομία. Πόσο διαφορετική θα ήταν η κατάσταση αν ο Τσίπρας δεν είχε ανατρέψει τον Σαμαρά το 2015, αλλά είχε στηρίξει και αυτό στην έξοδο, που τότε ήμασταν κοντά. Η ίδια Ελλάδα είχε αρχίσει να δανείζεται. Τα ξέρει καλύτερα από μένα ο Βαγγέλης. Ήμασταν κοντά στην έξοδο από τα μνημόνια το 2014. Και γυρίσαμε πίσω εξαιτίας του Σαμαρά, ο οποίος μπήκε εκεί ότι έχει ένα τεράστιο success story και ότι πλέον έχουμε δει από τα μνημόνια. Και σκέφτομαι και κάτι άλλο το οποίο το είπε ο Νίκος, αλλά θέλω να το πω κι εγώ. Πόσο διαφορετική θα ήταν η εξέλιξη αν το 2009 αρχηγός του Πασόκ ήταν ο Βαγγέλης Βενιζέλος και πόσο διαφορετική θα ήταν αν αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας ήταν η Ντόρα Μπακογιάννη. Είναι βέβαιο ότι αυτοί οι δύο θα είχαν συνεννοηθεί. Είναι βέβαιο ότι η κυβέρνηση και η αξιωματική αντιπολίτευση, που μάλλον θα ήταν πρώτο το Πασόκ, είναι βέβαιο ότι θα είχαν βρει τη λύση, πιθανώς δεν θα είχαμε μπει στα μνημόνια, πιθανώς δεν θα είχαμε πληρώσει αυτή την κρίση. Τελειώνοντας, θέλω να σας ευχαριστήσω όλους και απλά να πω για τους συνομιλητές μου να κάνω μια προσωπική παρένθεση. Με τον Παντελή έχουμε βγει από την ίδια δημοσιογραφική μήτρα από την εποχή που υπήρχαν κανονικές εφημερίδες, δηλαδή ήταν ο Λαμπράκης στο Βήμα τα Νέα, ο Καραπαναγιώτης διευθυντής, έχουμε διατελέσει και εμείς διευθυντές εφημερίδες και έχουμε ζήσει άλλες εποχές από αυτές που ήταν σήμερα με τους Τράγκες και με όλα αυτά που βλέπετε. Με τον Νίκο τον Ελιβιζάτο είμαστε μαζί 58 χρόνια. Μιλάμε κάθε μέρα, δεν έχουμε κουραστεί ακόμα. Για το Βαγγέλη όμως θέλω να πω κάτι, το οποίο δεν ξέρω και αν το ξέρει, νομίζω δεν του το έχω πει. Όταν εγώ ήμουν μεταπτυχιακός στη Βόνη, ο Βαγγέλης ήταν φοιτητής στη Θεσσαλονίκη. Είχαμε κοινό καθηγητή τον Τζάτσο, εγώ στη Βόνη, ο Βαγγέλης στη Θεσσαλονίκη. Μια μέρα ήρθε λοιπόν και μου είπε ο Τζάτσος, θέλω να σου πω κάτι καταπληκτικό. Του λέω, τι ρε Δημήτρη, λέει, έχω ένα τρομερό φοιτητή στη Θεσσαλονίκη. Εγώ δεν μου ξανατύχει, δεν έχει ξαναπεράσει από τα χέρια μου τέτοιος φοιτητής. Θα δεις, μου λέει, να θυμηθείς το όνομα, αυτός μια μέρα θα γίνει κάτι πολύ σημαντικό. Αλλά μου λέει, θα σου πω το όνομα γιατί θα το συγκρατήσεις, γιατί είναι περίεργο το όνομα. Πες το μου, του λέω. Λέγεται Βαγγέλης Βενιζέλος, μου λέει να θυμάσαι το Βενιζέλο. Ο Τσάτσος είχε μια ροπή στην υπερβολή πάντα, αλλά νομίζω ήταν τις περιπτώσεις που δεν υπερέβαλε αυτή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.